Ο Ash Ketchum είναι επιτέλους 10 ετών, αρκετά μεγάλος για να γίνει εκπαιδευτής Pokémon. Δυστυχώς όμως τη μεγάλη μέρα που θα πρέπει να πάει να διαλέξει το Pokémon του ξυπνάει αργά, καθώς κατέστρεψε το ξυπνητήρι στον ύπνο του. Αργοπορημένος λοιπόν φτάνει στο εργαστήριο του Professor Oak, του καθηγητή Pokémon, ο οποίος του δείχνει ότι όλα τα Pokémon που είχε για τους νέους 10χρονους εκπαιδευτές έχουν φύγει. Δεν το έχουν σκάσει, τα έχουν πάρει, έτσι. Ο Ash λοιπόν δεν έχει άλλη επιλογή παρά να πάρει ένα άτακτο Pikachu, το οποίο δεν θέλει να μπει μέσα στην Pokéball του και ακόμα περισσότερο δεν θέλει να ακούσει τον ίδιο τον Ash. Παρ' όλα αυτά, αποφασισμένος ο Ash ξεκινάει το ταξίδι του, δένοντας το Pikachu με ένα σκοινί και σέρνοντας το. Στην προσπάθεια του να πιάσει καινούρια Pokémon, ο Ash κατά λάθος πετάει μια πέτρα πάνω στο κεφάλι ενός Spearow, ξεσηκώνοντας ένα ολόκληρο σμήνος από αυτά τα πολύ επιθετικά Pokémon, τα οποία ξεκινάνε να επιτίθονται και να κυνηγάνε τον Ash. Καθώς προσπαθούν να ξεφύγουν από τα Spearow, ο Ash και ο Pikachu δανείζονται ένα ποδήλατο από μια κοκκινομάλα κοπέλα, η οποία ονομάζεται Misty. Αλλά τελικά δεν μπορούν να ξεφύγουν από τη μανία των αναστατωμένων πτηνών, και όσο σκληρά και να παλεύει ο Pikachu, ο Ash χρησιμοποιεί το σώμα του για να τον προστατεύσει. Εκείνη είναι η στιγμή όπου ο Pikachu συνειδητοποιεί πόσο πολύ νοιάζεται ο Ash για αυτόν και με μια πανίσχυρη ηλεκτρική επίθεση διώχνει όλα τα Spearow μακριά, καταστρέφοντας παράλληλα και το ποδήλατο της Misty. Με τον Ash εξαντλημένο και τον Pikachu βαριά τραυματισμένο από τη μάχη, οι δύο ήρωες μας βλέπουν ένα αγνώστου ταυτότητας Pokémon να πετάει από πάνω του στον ουρανό. Ο Ash παίρνει στα χέρια το τραυματισμένο του Pokémon και οδεύει προς την Viridian City, προκειμένου να πάει τον Pikachu στο Pokémon Center ώστε να το θεραπεύσει η νοσοκόμα Joy. Παρ' όλα αυτά, ενώ ο Pikachu είναι σε κρίσιμη κατάσταση, η Misty, το κορίτσι που της πήρε το ποδήλατο προηγουμένως, βρίσκει τον Ash και του ζητάει τα ρέστα για το κατεστραμμένο της ποδήλατο. Παρ' όλα αυτά, όταν η Misty καταλαβαίνει ότι η κατάσταση του Pikachu είναι κρίσιμη, κάθεται στο πλευρό του Ash για να τον στηρίξει. Ενώ παράλληλα λέει στον Ash ότι δεν υπάρχει περίπτωση να τον αφήσει μέχρι να της ξεπληρώσει το κατεστραμμένο της ποδήλατο. Παράλληλα, μια ομάδα κακοποιών, η Team Rocket, επιτίθεται στο Pokémon Center όπου είναι ο Pikachu, προσπαθώντας να κλέψουν όλα τα Pokémon τα οποία βρίσκονται εκεί πέρα. Κατά τη διάρκεια της πολιορκίας, ο Pikachu αναρρώνει από τα τραύματά του και χρησιμοποιώντας ένα πολύ δυνατό ηλεκτροσόκ στέλνει την Team Rocket στους ουρανούς. Και εκεί να πούμε είναι και το σημείο όπου η Team Rocket ξεκινάει να βλέπει τον Pikachu με άλλα μάτια και να δημιουργεί αυτή την αρρωστημένη αιμονή που έχουν για να πιάσουν αυτό το Pokémon. Οι ήρωες μας συνεχίζουν το ταξίδι τους στο Viridian Forest, όπου ο Ash θα συναντήσει ένα Caterpie, το οποίο θα είναι και το πρώτο Pokémon που θα πιάσει επίσημα ο ίδιος. Ενώ την επόμενη μέρα στο ίδιο δάσος ο Ash θα καταφέρει να πιάσει και ένα Pidgeotto, το τρίτο μέλος της ομάδας του. Και ενώ τα αξιαγάπητα μέλη της Team Rocket, Jesse, James και Meowth θα προσπαθήσουν για άλλη μια φορά να κλέψουν τον Pikachu, ο Ash θα ρίξει το Caterpie στη μάχη και μετά από ένα string shot το οποίο θα κάνει για να σταματήσει την Team Rocket, το Caterpie θα εξελιχθεί σε Metapod. Και εδώ είναι, παιδιά, το σημείο όπου θα έρθει η πιο επική μάχη στα Pokémon. Ξέρετε πολύ καλά γιατί μιλάω. Μετά από μια μαχή, ένα κοπάδι από άγρια Beedrill επιτίθονται στον Ash, κάνοντας τον για άλλη μια φορά να χρησιμοποιήσει το Metabot, το οποίο με το σκληρό του σώμα θα νικήσει κάποια από τα Beedrill και θα εξελιχθεί σε Butterfree. Φτάνοντας στην πόλη Pewter, ο Ash είναι πάρα πολύ έτοιμος να αντιμετωπίσει τον Brock, το gym leader της πόλης, ώστε να διεκδικήσει το Boulder Badge, το έμβλημα του βράχου. Ο Brock, έχοντας μόνο Pokémon τύπου Πέτρας και ο Ash όντας ο πιο άπειρος εκπαιδευτής στον κόσμο, αποφασίζει να χρησιμοποιήσει τον Pikachu ενάντια στο Onix του Brock, χάνοντας τη μάχη. Αφού ο Ash γνωρίσει τον Flint, έναν μυστηριώδη άντρα ο οποίος πουλάει πέτρες, ο Ash εκπαιδεύει και κάνει δυνατότερο τον Pikachu σε ένα νερόμυλο. Ο Ash καταφέρνει να νικήσει αυτή τη φορά τον Brock εξαιτίας ενός ατυχήματος που έγινε μέσα στο γυμναστήριο, και παρά τη νίκη του, ο Ash δεν θα δεχτεί να πάρει το έμβλημα του βράχου. Βέβαια, μετά από αυτή τη μάχη, ο Flint αποκαλύπτει ότι είναι ο χαμένος πατέρας του Brock, ο οποίος είχε πάει να πάρει γάλα από το περίπτερο για κάμποσα χρόνια, και να πάρει επιτέλους τις ευθύνες του ως πατέρας. Θα απαλλάξει τον Brock από gym leader της Pewter City, ώστε να μπορέσει να κυνηγήσει το όνειρό του να γίνει Pokémon Breeder, εκτροφέας Pokémon. Οπότε ο Brock θα ενώσει τις δυνάμεις του με τον Ash και τη Misty και θα ταξιδέψει μαζί τους, και έχουμε, παιδιά, εδώ πέρα τη δημιουργία του θρυλικού Original Trio. Καθώς οι φίλοι μας περνάνε από το Mountain Moon, ο Brock θα καταφέρει να πιάσει ένα Zubat και οι χαρακτήρες μας θα σώσουν την Moonstone από την Team Rocket για άλλη μια φορά. Και οι χαρακτήρες μας θα φτάσουν στη Cerulean City, όπου εκεί ο Ash σκοπεύει να νικήσει το gym leader της πόλης. Εκεί πέρα η Misty για κάποιο λόγο εκφράζει την επιθυμία της να αποφύγει τη Cerulean City, ενώ στη συνέχεια αποκαλύπτεται ότι ο λόγος που δεν θέλει να πάει εκεί είναι ότι το γυμναστήριο της πόλης το έχουν οι τρεις αδερφές της, οι οποίες το έχουν μετατρέψει σε ενιδρίο, παύλα τσίρκο. Ναι, τέλος πάντων. Οι τρεις αδερφές
αδερφές λοιπόν δεν έχουν καμία όρεξη να πολεμήσουν τον Ash και του λένε ότι μπορούν απλά να του δώσουν το Cascade Badge. Παρ' όλα αυτά η Misty δεν συμφωνεί με αυτή την απόφαση και θα πολεμήσει η ίδια τον Ash σαν Gym Leader. Κατά τη διάρκεια της μάχης τους, μαντέψτε ποιοι έρχονται. Ναι, οι Team Rocket, οι οποίοι θα επιτεθούν για άλλη μια φορά σε ένα γυμναστήριο για να κλέψουν όλα τα Pokémon. Εκεί ο Ash και ο Pikachu θα καταφέρουν να διώξουν την Team Rocket και επειδή προστάτεψε το γυμναστήριο, οι τρεις αδερφές της Misty θα δώσουν στον Ash το Cascade Badge, άλλο ένα cheesy έμβλημα για τον Ash. Με δύο εμβλήματα στην τσέπη, ο Ash, η Misty και ο Brock συνεχίζουν το ταξίδι τους προς τη Vermilion City. Και στον δρόμο οι ήρωες μας θα βρουν ένα όντι, στο οποίο ο Ash και η Misty θα προσπαθήσουν να πιάσουν. Παρ' όλα αυτά, ένα Bulbasaur θα έρθει να επιτεθεί. Μετά από λίγο αποκαλύπτεται ότι αυτό το Bulbasaur και η ιδιοκτήτριά του, η Melanie, σώζουν Pokémon τα οποία έχουν τραυματιστεί και έχουν πιαστεί σε παγίδες από κυνηγούς. Και εννοείται ότι για άλλη μια φορά η Team Rocket θα προσπαθήσει να πιάσει όλα αυτά τα τραυματισμένα Pokémon, αλλά ο Ash και η παρέα του έχουν άλλα σχέδια, διώχνοντας για άλλη μια φορά την Team Rocket και σώζοντας τα Pokémon. Το Bulbasaur ενθουσιάστηκε από τη γενναιότητα του Ash και η Melanie αποφασίζει να του το δώσει. Οπότε ο Bulbasaur και ο Pikachu πολεμάνε με τον Pikachu να είναι νικητής και τον Ash να πιάνει το τέταρτο του Pokémon. Συνεχίζοντας το δρόμο τους προς τη Vermilion City, οι ήρωες μας συναντάνε ένα Charmander το οποίο κάθεται σε ένα βράχο σαν να περιμένει κάτι. Ο Ash προσπαθεί να το πιάσει, παρόλα αυτά φαίνεται ότι το συγκεκριμένο Charmander ανήκει σε κάποιον εκπαιδευτή. Το ίδιο βράδυ όμως ξεσπάει μια τρομερή βροχή και παρά την έντασή της, το Charmander συνεχίζει να περιμένει τον εκπαιδευτή του που από ό,τι φαίνεται το έχει παρατήσει. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω πόσο σκουλίκι της λάσπης είναι ο εκπαιδευτής του Charmander, ο οποίος του είχε πει να περιμένει πάνω σε εκείνον τον βράχο και θα γυρίσει να τον πάρει. Όπως και να έχει, επειδή το Charmander είναι ένα Pokémon τύπου φωτιάς, η βροχή τον τραυμάτισε πολύ σοβαρά, κάνοντας τη φωτιά στην ουρά του σχεδόν να σβήσει. Οι ήρωες μας παρόλα αυτά τον σώσανε και ο Charmander, αφού βοήθησε τον Ash να σώσει τον Pikachu για άλλη μια φορά από τη Team Rocket, αποφασίζει να πάει μαζί του. Έχοντας πλέον 5 Pokémon στην ομάδα του, ο Ash συνεχίζει το ταξίδι του προς την πόλη Vermilion. Εκεί όμως οι φίλοι μας θα πέσουν θύματα του Squirtle Squad. Μια ομάδα από ζαβολιάρικα Squirtle τα οποία κάνουν συνεχώς φάρσες στους περαστικούς. Και έχοντας ως αρχηγό ένα Squirtle το οποίο φοράει τα πιο cool και 90s γυαλιά στον κόσμο. Για άλλη μια φορά η Team Rocket θα προσπαθήσει να πιάσει τα Squirtle από το Squirtle Squad και ο Ash και οι φίλοι του θα σώσουν πάλι την κατάσταση. Σώζοντας όλα τα Squirtle και κάνοντας τον αρχηγό Squirtle με τα cool γυαλιά, όπως είπα, να θέλει να γίνει μέλος της ομάδας του Ash. Έχοντας σχεδόν φτάσει λοιπόν στην πόλη Vermilion, ο Ash βρίσκει ένα Krabby το οποίο θα το πιάσει, αλλά η Pokéball του εξαφανίζεται. Μαθαίνοντάς μας ότι ένας εκπαιδευτής δεν μπορεί να έχει πάνω από 6 Pokémon στην ομάδα του. Φτάνοντας επιτέλους στη Vermilion City, ο Ash προκαλεί το Gym Leader Lieutenant Surge, ο οποίος έχει ένα Raichu στην ομάδα του. Ο Lieutenant Surge κοροϊδεύει τον Ash, ο οποίος δεν έχει εξελίξει τον Pikachu και είναι μια από τις πιο σημαντικές στιγμές του anime αυτή, γιατί σε εκείνο το επεισόδιο η νοσοκόμα Joy δίνει στον Ash και τον Pikachu μια Thunderstone, που σημαίνει ότι αυτή θα ήταν ευκαιρία του Pikachu να εξελιχθεί. Μετά την ήττα τους από τον Lieutenant Surge και το Raichu, ο Ash και ο Pikachu πηγαίνουν και προπονούνται, γίνονται πολύ δυνατότεροι και καταφέρνει και παίρνει το Thunder Badge. Εκεί μαθαίνουμε ότι για να πας στο πρωτάθλημα Pokémon της περιοχής χρειάζεσαι 8 εμβλήματα. Στη συνέχεια έχουμε κάποια από τα πιο αξιομνημόνευτα filler episodes, όπως αυτό με το κρουαζιερόπλαιο το οποίο βυθίζεται, στο οποίο ο James από την Team Rocket είχε αγοράσει ένα Magikarp το οποίο έγινε γκέραντος, στο νησί των γιγάντιων Pokémon, την επίθεση από το γιγάντιο Tentacruel και το φάντασμα της Maiden. Καθώς λοιπόν οι ήρωες μας συνεχίζουν το ταξίδι τους για την πόλη Saffron και το επόμενο έμβλημα του Ash. Το Butterfree του Ash γνωρίζει ένα Rose Butterfree και ερωτεύεται. Και εδώ, παιδιά, είναι το σημείο του anime όπου βάζω τα κλάματα κάθε φορά. Γιατί ο Ash θα αποχαιρετήσει τον Butterfree σε μία από τις πιο συγκινητικές στιγμές του anime και θα έχει πάλι 5 Pokémon στην ομάδα του. Ο Ash και οι φίλοι του λοιπόν φτάνουν στην πόλη Saffron, όπου εκεί ένας μυστηριώδης άντρας τους προειδοποιεί να μην πάνε στο γυμναστήριο, γιατί μια πολύ επικίνδυνη γυναίκα είναι η Gym Leader. Παρά την προειδοποίηση του άντρα, ο Ash και οι φίλοι του πηγαίνουν στο γυμναστήριο και ο Ash έχασε από το άμπρα, το οποίο κατά τη διάρκεια της μάχης εξελίχθηκε σε κατάμπρα. Ο Ash τη γλιτώνει γιατί τον έσωσε αυτός ο μυστηριώδης άντρας, ο οποίος του λέει να πάει στη Lavender Town και να βρει ένα Ghost Type Pokémon. Ο Ash και ο Pikachu κάνουν αυτό που τους είπε ο άντρας και φτάνουν στο στοιχειωμένο πύργο και εκεί συναντάνε τον Gastly, τον Gengar και τον Haunter. Μετά τον πρώτο θάνατο, θα έλεγε κανείς, του Ash, το Haunter αποφασίζει να ακολουθήσει τον Ash. Όχι, παιδιά, το Haunter δεν ήταν ποτέ Pokémon του Ash, απλά γίνανε φίλοι και τον ακολουθεί. Και κάπως έτσι, με το Haunter παρέα του, ο Ash πηγαίνει πίσω στο Saffron City Gym για να σώσει τους φίλους του και να πάρει το έμβλημα. Εκεί που ο Ash ζητάει τη βοήθεια του Haunter, τελευταία στιγμή αποφασίζει να εξαφανιστεί, οπότε ο Ash θα χρησιμοποιήσει τα κανονικά του Pokémon για να νικήσει τη Sabrina. Ευτυχώς για όλους, τελευταία στιγμή το Haunter αποφασίζει να
έρθει πίσω στον Ash, αλλά αντί να πολεμήσει τη Σαμπρίνα, την κάνει επιτέλους να γελάσει. Και επειδή την έκανε να γελάσει, από ό,τι φαίνεται λύθηκαν τα μαγικά, σταμάτησε να έχει κακή διάθεση. Όπως και να έχει, η Σαμπρίνα απελευθερώνει τους φίλους μας και δίνει στον Ash το Mars Badge. Και έτσι για την ιστορία, το Haunter παίρνει απόφαση να ζήσει μαζί με τη Σαμπρίνα και την οικογένειά της. Έτσι ο Ash και οι φίλοι του ξεκινάνε πάλι ένα ταξίδι προς τη Celadon City αυτή τη φορά για το επόμενο του έμβλημα. Στο δρόμο όμως για αυτή την πόλη θα αντιμετωπίσει το καλύτερο κλέφτη καπέλων που έχουμε δει ποτέ σε άνιμε, το Monkey, το οποίο μετά από αρκετή μάχη, κυνηγητό και άλλη μάχη με την Team Rocket, ο James κάνει το λάθος να κλωτσίσει το Monkey, το οποίο θύμωσε τόσο πολύ που εξελίχθηκε σε Primeape. Ο Ash καταφέρνει να πιάσει το Primeape, κάνοντάς το έκτο Pokémon της ομάδας του. Φτάνοντας στη Celadon City, ο Ash, χωρίς να το ξέρει, προσέβαλε έντονα τη Gym Leader αυτής της πόλης, την Έρικα. Παρ' όλα αυτά, τίποτα δεν θα τον σταματούσε από το να μπει στο γυμναστήριο και να πάρει το επόμενο έμβλημα, οπότε αποφάσισε να ντυθεί σαν κορίτσι για να το κάνει. Παρότι τον ανακάλυψαν πάρα πολύ σύντομα, η Team Rocket αποφασίζει να ξαναεπιτεθεί σε ένα γυμναστήριο και ο Ash να σώσει την κατάσταση, παρότι το γυμναστήριο κάηκε. Ωστόσο, ο Ash έσωσε το Gloom της Έρικα, η οποία αποφασίζει να δώσει άλλο ένα cheesy έμβλημα, το Rainbow Badge, στον Ash. Στα επόμενα επεισόδια, η Misty θα καταφέρει να πιάσει ένα iconic Pokémon, το Psyduck, καθώς η Misty κατά λάθος ρίχνει κάτω μία Pokéball και το Psyduck την ενεργοποιεί και μπαίνει μέσα. Και στην επόμενη πόλη, ο Brock συναντάει τη Suzy, μία πολύ διάσημη και φημισμένη Pokémon Breeder, η οποία θα δώσει στον Brock ένα πανέμορφο Vulpix. Στη συνέχεια, οι ήρωες μας θα περάσουν από ένα dojo, όπου από ό,τι φαίνεται το Primeape του ταιριάζει πάρα πολύ να πολεμάει σε ένα dojo, οπότε ο Ash αποφασίζει να το δώσει στον ιδιοκτήτη και να μείνει πάλι με 5 Pokémon. Στο επόμενο επεισόδιο, ο Ash καταφέρνει να πιάσει ένα Mac, το οποίο από ό,τι φαίνεται για την ώρα θα το κρατήσει σαν το έκτο του Pokémon, και τα Pokémon της Jessie και James, Ekans και Koffing θα εξελιχθούν σε Arbok και Weezing. Φτάνοντας στη Fuchsia City, οι ήρωες μας ανακαλύπτουν μία έπαυλη η οποία είναι έτσι λίγο ninja style, και σε πολύ λίγο χρόνο θα ανακαλύψουν ότι αυτό το κτίριο είναι το γυμναστήριο της Fuchsia City και ο Ash θα πολεμήσει το Gym Leader Koga. Για να μην τα πολυλογώ, η Team Rocket επιτίθεται, το Psyduck της Misty αυτή τη φορά θα τους διαλύσει και ο Ash θα πάρει ένα έμβλημα. Μετά θα ακολουθήσουν αρκετά fillers όπως το Kangaskhan Kid και το The Legend of Dratini, το οποίο δεν μεταφράστηκε ποτέ στα αγγλικά, καθώς ένας χαρακτήρας απειλούσε τον Ash με ένα δίκανο. Και στη συνέχεια έχουμε το Electric Soldier Porygon, το οποίο είναι ένα επεισόδιο που έστειλε δεν ξέρω κι εγώ πόσα Ιαπωνεζάκια στο νοσοκομείο με επιληψία. Οι ήρωες μας φτάνουν σε ένα καρναβάλι, στο οποίο ο Ash και η παρέα του προσπαθούν να βοηθήσουν τον Melvin, έναν μάγο ο οποίος έχει χάσει την επαφή με το άθλημα. Το Charmander του Ash βοηθάει τον Melvin να κάνει ένα μαγικό κόλπο και να ξυπνήσει τα Exeggutor πριν πάθουν τίποτα από τη βόμβα που έστησε η ομάδα πύραυλος. Μετά από αυτό, το Charmander του Ash εξελίσσεται σε Charmeleon, το οποίο δυστυχώς δεν τον ακούει και τόσο πολύ και κάνει του κεφαλιού του. Στη συνέχεια, ο Ash και οι φίλοι του βρίσκονται σε ένα φαράγγι ψάχνοντας για fossil Pokémon, για Pokémon απολιθώματα. Εκεί πέρα καταφέρουν να ξυπνήσουν ένα προϊστορικό Pokémon, το Aerodactyl, το οποίο Aerodactyl θα απαγάγει τον Ash και αν δεν κάνω λάθος ήθελε να φάει τον Ash, ενώ παραλλήλα θα κλωτσίσει και θα υποτιμήσει το Charmeleon. Το Charmeleon από τα νεύρα του, επειδή δεν μπορεί να νικήσει το Aerodactyl, θα εξελιχθεί ξανά μετά από 2 επεισόδια σε Charizard και τελικά θα σώσει τον Ash. Αλλά αν το Charmeleon ήταν μπελάς και δεν άκουγε τον Ash, παιδιά, το Charizard δεν ακούει τίποτα, κάνει του κεφαλιού του, και εκεί που ο Ash είχε ένα πολύ πιστό Charmander, ξαφνικά έχει καταλήξει με ένα Charizard το οποίο δεν τον ακούει καθόλου. Στο τέλος του επεισοδίου, ο Ash θα βρει ένα πολύ περίεργο αυγό, το οποίο και θα κρατήσει. Αυτό το αυγό μετά από λίγα επεισόδια θα εκολαφθεί. Παρ' όλα αυτά, ενώ το φρόντιζε τόσο καιρό ο Ash, το πρώτο άτομο που θα δει το Pokémon που βγήκε από το αυγό είναι η Misty, την οποία θεωρεί και μητέρα της, οπότε θα μείνει μαζί της. Αυτό το Pokémon είναι το Togepi. Το Bulbasaur του Ash τραυματίζεται σοβαρά στη μάχη. Αφού το πήγε στο Pokémon Center, η νοσοκόμα Joy του λέει ότι δεν είναι τόσο τραυματισμένο όσο το ότι είναι έτοιμο να εξελιχθεί. Το Bulbasaur αποφασίζει ότι δεν θέλει να γίνει Ivysaur και παραμένει στη βασική του μορφή. Οι ήρωες μας φτάνουν στο Cinnabar Island, όπου εκεί ο Ash θα μπορέσει να πολεμήσει για το 7ο του έμβλημα. Από ό,τι φαίνεται, το γυμναστήριο είναι κλειστό, καθώς το νησί είναι γεμάτο τουρίστες και δεν υπάρχουν σοβαροί εκπαιδευτές για τον Gym Leader. Όπως και να έχει, αφού λύσανε κάποιους γρίφους τους οποίους τους έβαλε ο Gym Leader, ο Blaine, ο Ash βρέθηκε στον κρατήρα του ηφαιστείου του νησιού. Εκεί θα πολεμήσει τον Gym Leader του Cinnabar Island. Ενώ το Squirtle του Ash χάνει από τον Ninetales του Blaine και το Charizard απλά
απλά αρνείται να πολεμήσει το Raidon. Ο Πίκατσου σώζει την κατάσταση, έχει ένα μυστικό όπλο, το πιο δυνατό του Pokémon, το Magmar. Το Magmar θα νικήσει σχετικά εύκολα το Πίκατσου του Ash, κάνοντας το να χάσει το έμβλημα. Αλλά την επόμενη μέρα οι ήρωες μας καταφέρνουν να σώσουν το νησί από την έκρηξη ενός ηφαιστείου. Οπότε ο Blaine θα δώσει μία ευκαιρία ακόμα στον Ash. Σε μία μάχη λοιπόν ένας προς έναν, ο Blaine θα διαλέξει τον άσο του, το Magmar, ενώ ο Ash θα διαλέξει να φέρει στη μάχη το Charizard. Το Charizard, να πούμε ότι ενώ είναι το πιο δυνατό Pokémon του Ash, του είναι άχρηστο καθώς δεν ακούει καμία από τις εντολές του. Παρ' όλα αυτά το Charizard μετά από μια τρομερή επική μάχη με το Magmar θα καταφέρει να τον νικήσει και να δώσει στον Ash το 7ο του έμβλημα. Το Charizard συνεχίζει να μην ακούει τον Ash γιατί τον θεωρεί πολύ αδύναμο εκπαιδευτή. Το γυμναστήριο στην πόλη Viridian ξαναάνοιξε. Να θυμίσουμε ότι η πόλη Viridian ήταν η πρώτη πόλη που επισκέφθηκε ο Ash μετά από την Ballet Town. Και καθώς φτάνουν στη Viridian City, ο Ash συναντάει τον Gary, τον rival του και εγγονό του Professor Oak, ο οποίος τους λέει ότι στο γυμναστήριο της Viridian City αντιμετώπισε το πιο δυνατό Pokémon που έχει δει ποτέ στα μάτια του. Αυτό το Pokémon δεν είναι άλλο παρά το Mewtwo, το οποίο αποφάσισε να πάει με το μέρος της Team Rocket προσπαθώντας να ελέγξει τη δύναμή του. Και αυτό είναι και το teaser της πρώτης ταινίας Pokémon, όπου μιλάει για την δημιουργία του Mewtwo και τη μάχη του με το Mew. Παρά λοιπόν τα γεγονότα της ταινίας που ίσως θα συζητήσουμε σε άλλο βίντεο, ο Giovanni, ο gym leader της πόλης Viridian, έχοντας χάσει το Mewtwo, αποφασίζει να δώσει το γυμναστήριο στη Jessie και τον James, οι οποίοι εντάξει για άλλη μια φορά χάνουν από τον Ash. Ω Θεέ μου, τι έκπληξη! Και ο Ash κερδίζει το Earth Badge, το 8ο του έμβλημα, ώστε να μπορέσει να πάει στο Indigo League. Καθώς ο Ash γυρνάει πίσω στο σπίτι του στην Ballet Town για να προετοιμαστεί για το Pokémon League, συναντάνε τον πατέρα του Ash, ένα Mr. Mime, το οποίο τελικά θα το πάρουν σπίτι και θα ζήσει με τη μητέρα του Ash. Στη συνέχεια θα έχουμε ένα showdown από fillers, ένα υπέροχο επεισόδιο με την ιστορία του Meowth και πώς το Meowth της Team Rocket έμαθε να μιλάει. Και σε ένα από αυτά τα fillers ο Ash συναντάει τον Bruno, ένα μέλος των Elite Four, ο οποίος τους πείθει να μείνουν στα βουνά και να συνεχίζουν την εκπαίδευσή τους. Ο Ash φτάνει στο Indigo Plateau, ή αλλιώς το πρωτάθλημα Pokémon. Εμπνευσμένοι από τους Ολυμπιακούς Αγώνες μάλλον, σκάει το Moltres για να ανάψει τη φωτιά του πρωταθλήματος και πλέον επίσημα ο Ash έχει την πρώτη του μάχη στο πρώτο του πρωτάθλημα Pokémon. Εκεί πέρα το Krabby του Ash θα καταφέρει να εξελιχθεί σε Kingler, δίνοντας του την νίκη και το δικαίωμα να προχωρήσει στον επόμενο γύρο, όπου εκεί ο Ash θα πολεμήσει σε μια πέτρινη αρένα και τελευταία στιγμή, στην τελευταία μάχη, το Squirtle με μια τρομερή κίνηση, την οποία θα μάθει κατά τη διάρκεια της μάχης, θα του δώσει την νίκη και θα προχωρήσει ο Ash στον τρίτο γύρο. Εκεί πέρα μια παγωμένη αρένα και ένας εκπαιδευτής ο οποίος λέγεται Pete ή αλλιώς Πέτρος περιμένουν τον Ash και μετά από μια ok μάχη θα έλεγε κανείς με ένα Cloyster και ένα Arcanine, ο Ash θα καταφέρει να νικήσει και να προχωρήσει στον τέταρτο γύρο. Να πούμε εδώ ότι στον τέταρτο γύρο ο Gary, ο rival του Ash, χάνει από μια εκπαιδεύτρια η οποία λέγεται Melissa. Και δυστυχώς ο Gary χρησιμοποιεί το πιο όμορφο Pokémon στον κόσμο, ένα Nidoking. Όπως και να έχει, πάμε πίσω στον Ash, δεν μας νοιάζει ο Gary. Στον επόμενο γύρο λοιπόν ο Ash θα αντιμετωπίσει μια εκπαιδεύτρια η οποία λέγεται Janet Fisher και θα είναι η πιο δύσκολη μάχη που έχει κάνει ο Ash ως τώρα. Η Janet θα χρησιμοποιήσει ένα Beedrill, ένα Scyther και ένα Bellsprout και ο Ash θα πολεμήσει με Bulbasaur, Pikachu και Mac. Και ο Ash, χρησιμοποιώντας για πρώτη φορά θα έλεγε κανείς την πιο ανορθόδοξη τακτική στον κόσμο και το ευέλικτο σώμα του Mac, θα καταφέρει να νικήσει και τον τέταρτο γύρο και να προχωρήσει στον επόμενο. Και για την ακρίβεια, ο επόμενος γύρος είναι η φάση των 16 του πρωταθλήματος. Αν ξέχασα να πω ότι αυτό το ανορθόδοξο που είπαμε πριν με τον Ash, ότι νικάει τις μάχες χωρίς καμία λογική, ναι, θα το δούμε πολύ αυτό. Στη συνέχεια ο Ash θα γνωρίσει έναν εκπαιδευτή ο οποίος λέγεται Richie και είναι ίσως από τους ελάχιστους εκπαιδευτές όπου ονομάζουν τα Pokémon τους. Μετά από κάποιες περιπέτειες ο Richie και ο Ash θα γίνουν πολύ καλοί φίλοι και μετά από λίγο ανακοινώνεται ότι στη φάση το 16 ο Ash θα πρέπει να πολεμήσει τον ίδιο του τον νέο φίλο για να προχωρήσει στο πρωτάθλημα. Εκεί πέρα ενώ φαίνονται όλα να πηγαίνουν καλά για τον Ash, καθώς τα δύο τελευταία Pokémon είναι ο Sparky, το Pikachu του Richie από τη μία μεριά και ο Charizard του Ash από την άλλη, ο Charizard αποφασίζει να πέσει για ύπνο και να κοιμηθεί, να μην πολεμήσει και κάπως έτσι ο Ash θα αποκλειστεί από το πρωτάθλημα και ο Richie θα προχωρήσει. Παρ' όλα αυτά στην επόμενη φάση, στη φάση των 8, χάνει και ο Richie και κάπως έτσι τελειώνει το πρωτάθλημά μας. Και αυτές ήταν οι περιπέτειες του Ash στην περιοχή του Κάντο. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε πώς θα συνεχιστεί η ιστορία τους, οπότε σου αφήνω εδώ πέρα το playlist με όλα τα επεισόδια ώστε να μην χάσεις κανένα. Επειδή χρειάστηκε να δω όλα τα επεισόδια για να μπορέσω να φτιάξω αυτό το βίντεο, σκέψου να αφήσεις ένα like και να κάνεις subscribe στο κανάλι άμα σου άρεσε. Όπως και να έχει, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Καλή συνέχεια!